Κατερίνα, να πιω κολαγόνο, να βάλω κρέμα με κολαγόνο. Τι λες εσύ να κάνω? Έλεος πια με το κολαγόνο. Πιες κολαγόνο, βάλε κρέμα με κολαγόνο, ρίξε και λίγο στον καφέ. Αν ήταν έτσι, θα ήμασταν όλοι 20 χρονών. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Το μόριο του κολαγόνου είναι τεράστιο. Δεν απορροφάται από την επιδερμίδα. Όταν το πίνεις, ο οργανισμός το διασπά, όπως κάθε άλλη πρωτεΐνη. Δεν πηγαίνει με τσιπιές στο πρόσωπο. Κι όμως, όλοι περιμένουν να γεμίσει το δέρμα τους, επειδή πήραν μια σκόνη και πολλές φορές με γεύση φράουλα. Θες πραγματικό αποτέλεσμα? Πρέπει να χτίσεις το δικό σου κολαγόνο. Όχι να το κυνηγάς σε βαζάκια και μπουκάλια. Πώς? Με σωστά προϊόντα που περιέχουν δραστικά συστατικά. Με συμπληρώματα που δεν υπόσχονται θαύματα, αλλά περιέχουν τις κατάλληλες βιταμίνες και αμινοξέα, ώστε να υποστηρίξουν τη φυσική παραγωγή. Και κυρίως με εξατομικευμένες θεραπείες, όπως microneedling, ραδιοσυχνότητες, μεσοθεραπείες, τα κατάλληλα peeling, όλα αυτά. Δεν βάζουν κολαγόνο στο δέρμα. Το ενεργοποιούν από μέσα, ώστε να το παράξεις εσύ, φυσικά. Εμείς εδώ, στα Β+ Λαμίας, σου δείχνουμε πώς να ξυπνήσεις το δικό σου κολαγόνο με σωστές θεραπείες, επιστημονικά τεκμηριωμένες. Η ομορφιά δεν είναι θέμα τύχης, είναι θέμα γνώσης και συνέπειας. Έχεις δοκιμάσει κολαγόνο? Είδες αποτέλεσμα ή περιμένεις ακόμα? Αν θες να δεις πραγματική αλλαγή, στείλε μας DM και θα σου δείξουμε πώς μπορείς να χτίσεις το δικό σου κολαγόνο σωστά και με αποτέλεσμα.